Και συνεχίζουμε, παιδιά, με τον ότι. Βλέπουμε το γράμμα O που ακούγεται O. Και έχουμε λοιπόν Otis the Ox. Ο Otis το βόδι. Ox είναι το βόδι. Ας το διαβάσουμε και να εξηγούμε λεξούλες. Otis was an old ox. Ο Otis ήταν ένα γέρικο βόδι. Otis had horns on his head. Ο Otis είχε κέρατα στο κεφάλι του. Otis had one tail. Ο Otis είχε μία ουρά. Otis had orange and brown fur. Ο Otis είχε πορτοκαλί και καφέ τρίχωμα. Otis had big hooves. Ο Otis είχε μεγάλες οπλές. He lived outside on his own. Ζούσε έξω μόνος του. He only ate plants. Έτρωγε μόνο φυτά. He walked over hills. Περπατούσε πάνω στους λόφους. He crossed a river once. Διέσχισε ένα ποτάμι κάποτε. He slept out under the moon. Κοιμόταν έξω κάτω από το φεγγάρι. Πολλές και όμορφες λέξεις. Βλέπουμε old είναι ο μεγάλος, ο γέρικος. Ox το βόδι. Orange πορτοκαλί. Outside έξω. On his own, όλο μαζί σημαίνει μόνος του. Only σημαίνει μόνο. Over, από πάνω. Once, μια φορά. Out, έξω. Δεν βλέπουμε, βλέπουμε πολλές φορές και το O μέσα σε λέξη, έτσι, στο horns. Βλέπουμε ότι πολλές φορές όμως το O ακούγεται και διαφορετικά. Εδώ μέσα ακούγεται brown και όχι brown. Εδώ τα δύο O μαζί ακούγονται U. Double O, διπλό O, ακούγεται U πάντα, παιδιά. Πάντα. Υπάρχουν και μερικές εξαιρέσεις. Εδώ όμως θα το διαβάσουμε hooves. Το βλέπουμε να ακούγεται και wa, once. Να το πάλι double O, εδώ διπλό O, ακούγεται U, moon, μακρύου. Να το διαβάσουμε μία φορά μαζί. Πάμε. Otis the ox. Otis was an old ox. Otis had horns on his head. Otis had one tail. Otis had orange and brown fur. Otis had big hooves. He lived outside on his own. He only ate plants. He walked over hills. He crossed a river once. He slept out under the moon. Καλή ανάγνωση, παιδιά.